Να επιχειρήσουμε να συνδεθούμε εκ νέου με τον κύριο Στέλιο Φενέκο, γεωπολιτικό αναλυτή, υποναύαρχο εν αποστρατεία. Καλησπέρα σας, κύριε Φενέκο, με ακούτε? Ναι, πολύ καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Τέλεια. Λοιπόν, να μπούμε κατευθείαν στο θέμα και θέλω αρχικά να σας ρωτήσω πώς σχολιάζετε τα όσα ακούσαμε σήμερα. Κοίταξε, θα τα συνέδεα οπωσδήποτε και με την συνέντευξη την τελευταία που δόθηκε προχθές από τον Ερντογάν έγγραφη, που δείχνουν μια αντιφατική εικόνα. Ενώ η συνέντευξη αυτή βάζει ορισμένες γραμμές κόκκινες και όρια και θέτει πλήρως όλα τα ζητήματα, ήρθε σήμερα εδώ, δεν έθιξε τίποτα από όλα αυτά. Είμαι μόνο το ζήτημα των αντιλήψεων του για την Κύπρο, για την τουρκική μειονότητα και για τις τιάσεις που είχε προς εμάς σε σχέση με τα στρατόπεδα υποτίθεται εκπαίδευσης τρομοκρατών, πράγμα που δεν συνέβαινε ποτέ. Mm-hmm. Αλλά σε γενικές γραμμές το πρόσωπο που ήθελε να δείξει ήταν ένα συνενετικό συμφιλειωτικό πρόσωπο και η συμφωνία που υπεγράφει, που είναι μια συμφωνία προθέσεων, δεν είναι δεσμευτική βέβαια, είναι την κατατάσσω στα θετικά ζητήματα της όλης συνάντησης. Καλώς λοιπόν γίνονται οι συζητήσεις, τέτοιου τύπου συζητήσεις λέτε, αλλά επί της ουσίας δεν λύνουν και κυριαρχικά θέματα. Οπότε εμείς τι κερδίσαμε, για την ώρα τουλάχιστον, έτσι? Θα έλεγα ότι κερδίσαμε μια παράταση χρόνου. Πολιτικά και οι δύο πλευρές το εκμεταλλεύονται στο εσωτερικό τους, δείχνοντας ότι έχουν καλή πρόθεση να βελτιώσουν τις σχέσεις. Υπήρξαν ορισμένες συμφωνίες στα ΜΟΕ που έχουν σημαντικό χαρακτήρα, κυρίως οι οικονομικές που εμπλέκουν τους οργανισμούς επενδύσεων και εξαγωγών των δικών μας και των τουρκικών, όπως επίσης και το μέτρο για την διασύνδεση την ηλεκτρική. Mm-hmm. Νομίζω ότι αυτά είναι θετικά μέτρα. Δεν έχω δει τα μέτρα που αφορούν την άμυνα, ακόμα δεν έχουν ανακοινωθεί και ελπίζω να μην μας επιφυλάσσεται κάποια έκπληξη από εκεί. Mm-hmm. Άρα ουσιαστικά κερδίσαμε μία ηρεμία, όσο πλαστό και αν είναι επί της ουσίας αυτό, με την έννοια ότι δεν έχει έρθει και το κάζους μπέλι από πλευράς Τουρκίας. Το θέμα είναι τι γίνεται επί του πεδίου, φαντάζομαι συμφωνείτε με αυτό. Η Τουρκία τώρα τι κερδίζει, κύριε Φενέκο, η Τουρκία η οποία έχει ανοίξει και πάρα πολλά μέτωπα. Κοίταξε, η Τουρκία με δεδομένο ότι δεν δεσμεύεται σε επί της ουσίας, τι κέρδισε? Κέρδισε ότι προς τα έξω ήδη στη Γερμανία υπήρχαν θετικά σχόλια για αυτή την επικοινωνία. Ναι, ασχολήθηκε πολύ έντονα και ο τύπος, ναι. Ακριβώς. Κέρδισε επίσης στην ευρωπαϊκή πολιτική σκηνή ότι γίνονται κάποια βήματα από πλευράς Τουρκίας για επανασύνδεση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή η Ελλάδα θα είναι το εφαλτήριο για να βελτιωθούν οι σχέσεις της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κέρδισε επίσης ότι ενδεχομένως να έρθουν ορισμένες αιτιάσεις στο Κογκρέσο για τα F-16 και για τα ζητήματα αμερικανικής τεχνολογίας και οπλικών συστημάτων. Άρα βρίσκεται ένα βήμα, λέτε, πιο κοντά στα F-16 μετά το σημερινό? Οπωσδήποτε βρίσκεται ένα βήμα. Βέβαια θα εξαρτηθεί και από την υπόλοιπη συμπεριφορά της σε σχέση με τη Χαμάς και το Ισραήλ. Αλλά σε κάθε περίπτωση το αγκάθι που υπήρχε για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και που υπήρχε στο Κογκρέσο για την παραχώρηση των F-16, ότι δεν θα δινόντουσαν αν υπήρχαν τέτοιου είδους σχέσεις με νατοϊκές χώρες και με την Ελλάδα, αυτό το αγκάθι έφυγε. Mm-hmm. Όμως υπάρχει και άλλο ένα ζήτημα. Η τελευταία παράγραφος της Συμφωνίας της Αθήνας δημιουργεί ένα ζήτημα αυτοπεριορισμού δικό μας. Δηλαδή λέει ότι δεν θα προβούμε σε πρωτοβουλίες ή σε ενέργειες οι οποίες μπορεί να θίξουν ή να δυναμητήσουν το κλίμα. Είναι ένας αυτοπεριορισμός δικός μας και αν θεωρήσουμε ότι εμείς κινούμεθα με το γράμμα του νόμου ενώ η Τουρκία είναι έτοιμη να το παραβιάσει, τότε ενδεχομένως στο μέλλον να μπορούμε να δούμε κάποια προβοκατόρικη εκδήλωση. Άρα κύριε Φενέκο, επί του πρακτέου θεωρείτε ότι παρετούμαστε από το δικαίωμά μας για επέκταση των ελληνικών χωρικών υδάτων στα 12 ναυτικά μίλια με δεδομένο το κάζους μπέλι της Τουρκίας? Δεν παρετούμεθα, απλώς το ζήτημα της πρωτοβουλίας που ισχυριζόμαστε μέχρι αυτή τη στιγμή το βάζουμε στο συρτάρι. Μάλιστα. Έχετε την αίσθηση ότι η Κύπρος βγήκε εκτός σήμερα? Οπωσδήποτε βγήκε εκτός. Η Κύπρος δηλαδή, αναφερθήκαμε μην εμείς στην Κύπρο, είπαμε για την επίλυση σε σχέση με τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας στο ΙΕ. Ο Ερντογάν μίλησε για μια πραγματικότητα η οποία πρέπει να επιβληθεί. Αλλά η Κύπρος βγήκε εκτός από το τραπέζι, διότι, παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι αύριο ο Ερντογάν κάνει μια παραβίαση στην ΑΟΣ της Κύπρου και δημιουργεί ένα ζήτημα που απαιτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση να ληφθούν κυρώσεις. Mm-hmm. Ποια θα είναι η θέση της Ελλάδος με δεδομένη τη δέσμευση που έχει στην τελευταία παράγραφο της συμφωνίας? Mm-hmm. Άρα, συμπερασματικά, κύριε Φενέκο,
πίσω από όλα αυτά, εσείς βλέπετε και κάποια αθέατα κίνητρα, αν μπορώ να το θέσω με αυτόν τον τρόπο? Οπωσδήποτε είναι αθέατα κίνητρα από την πλευρά του Ερντογάν. Είναι παρελκυστική όλη του συμπεριφορά και δεν θα μιλάγαμε γι' αυτό εάν δεν υπήρχε η συνέντευξη προχθεσινή που ξεκαθάρισε τα πράγματα. Δηλαδή δημιούργησε τρόπον τιμά προηγούμενο. Βεβαίως. Δημιούργησε Μάλιστα. προηγούμενο και κατά την άποψή μου δημιουργεί και μια αμφιβολία για την ειλικρίνεια των προθέσεών του αυτή τη στιγμή στη συγκεκριμένη συμφωνία. Και πολύ φοβάμαι ότι στο σύντομο μέλλον πάλι θα αναδειχθούν κάποια ζητήματα που θα τεινάξουν στον αέρα αυτή τη συμφωνία καλής θέλησης. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Φενέκο, να σας ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο που μας διαθέσατε. Να είστε καλά.